Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι τα παιδιά της επαρχίας. Σήμερα θα παρουσιάσουμε και τον Δημήτρη, ο οποίος κάνει ντεμπούτο στο κανάλι μας στο YouTube. Καλώς ήρθατε, Δημήτρη. Καλώς σας. Και από σήμερα θα μας μεταφέρει τα τελευταία νέα του Πανσεραϊκού και κάθε Πέμπτη θα μας τα μεταφέρει. Και επίσης την παρουσίαση Κωνσταντίνος για τα νέα του Όφη. Βασίλης για τα νέα της ΑΕΛ. Ωραία. Δημήτρη, λοιπόν, θα σου δώσω το λόγο για τα τελευταία νέα του Πανσεραϊκού. Πες μας τι γίνεται και θέλουμε να μάθουμε, τέλος πάντων. Λοιπόν, μόλις πριν μία ώρα ανακοινώθηκε καινούριος παίκτης του Πανσεραϊκού, ο Βίκτορ Ρουμάντσεφ. Το κοιτούσε εδώ και πάρα πολύ καιρό η ομάδα. Από πέρσι ήταν να γίνει μεταγραφή, αλλά δεν μπόρεσε να γίνει μέσα στο χειμώνα και πραγματοποιήθηκε τώρα το καλοκαίρι. Όπως είχα πει και στο προηγούμενο επεισόδιο που κάναμε, ο Ροντρίνιο της Κρουζέιρο απορρίπτει τον Πανσεραϊκό λόγω οικογενειακών θεμάτων, ότι είναι μακριά από την οικογένειά του. Μάλιστα. Ανακοινώνεται και ο Άντρε Ιβάν ως λιοντάρι, που έχει παίξει σε γνωστές ομάδες όπως τη Rapid Βιέννης. Και ένα συγκλονιστικό, ανακοινώνεται το Ζιντάν Μπαντσιακούι. Είναι λίγο κωμικό ότι ο Πανσεραϊκός μπορούμε να λέμε ότι έχει παίξει Ζιντάν στον Πανσεραϊκό, αλλά δεν είναι ο γνωστός Ζιντάν. Ναι, μάλιστα. Και ο Τσάους επίσης μπαίνει επίσημα στο ρόστερ του Πανσεραϊκού, όπως και ο Λιρατζής. Ναι. Αυτά, και περιμένουμε μια αντικατάσταση για το πολυβόλο τον Μπετανκόρ και πιστεύω ότι το ρόστερ του Πανσεραϊκού θα είναι τελειοποιημένο, θα μπορεί να πάει μπροστά. Πολύ ωραία. Να σου κάνω μια ερώτηση, Δημήτρη. Ναι. Η ομάδα, ο Πανσεραϊκός, έχει ξεκινήσει προετοιμασία και αν είναι πού? Έχει κάνει ένα φιλικό με μια βουλγαρική ομάδα, τώρα μου αποφεύγει το όνομα, δεν θυμάμαι ποια ήταν. Έχει κάνει αρκετές προπονήσεις, ανοιχτές κιόλας για τον κόσμο να δει. Έχω παραβρεθεί προσωπικά σε προπόνηση και έχω να πω ότι φαίνεται ότι γίνεται πιο συστηματικό, πώς να το πω. Φαίνεται λες και παίζουν κανονική μπάλα οι παίχτες. Φαίνεται σαν ευρωπαϊκή μπάλα. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Δημήτρη, έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο για τα νέα του Πανσεραϊκού? Όχι, αυτή τη στιγμή όχι. Ωραία. Μεταφερόμαστε λοιπόν στον Βασίλη για τα νέα της ΑΕΛ. Βασίλη, έχεις το λόγο. Ωραία, λοιπόν, από την Κυριακή η ΑΕΛ βρίσκεται στην Πτολεμαΐδα για το βασικό στάδιο προετοιμασίας. Εκεί πέρα έκανε κάποιες προπονήσεις, έπαιξε 3 φιλικά παιχνίδια, στα οποία δεν έχασε ούτε δέχτηκε γκολ. Το πρώτο με την Χαποέλ Χάιφα που έληξε 0-0. Το δεύτερο με την Ανόρθωση, όπου κέρδισε η ομάδα της ΑΕΛ 2-0. Και το τρίτο μόλις χθες με την Ελμπασάνη, μια αλβανική ομάδα που κέρδισε 1-0. Ο Πετράκης Θετικά αποτελέσματα. Ναι. Δοκίμασε και νεαρούς παίχτες, μάλιστα χθες έβαλε και γκολ ο Δημηνίκος, ένας παίχτης από τις Ακαδημίες της ΑΕΛ. Οπότε έτσι ο Πετράκης δηλαδή δοκιμάζει και άλλους παίχτες νεαρούς, όχι μόνο τις μεταγραφές και όλα αυτά. Οπότε γενικότερα εξελίσσεται και η ομάδα και έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Αυτά τώρα. Και τώρα με το Σάββατο η ΑΕΛ θα ξαναέρθει στη Λάρισα για να
ξεκινήσει πάλι τις προπονήσεις εδώ πέρα. Έχει ένα φιλικό στις 1 Αυγούστου με τον Πανετολικό στο LFC Arena. Ωραία. Με κόλπο. Τίποτα άλλο από και δεν γνωρίζουμε. Τώρα από φήμες ακούστηκε χθες το βράδυ ότι είναι κοντά στην ΑΕΛ ο Αντώνη Κλίμεκ, ένας Πολωνός εξτρέμ, ο οποίος έπαιζε στην Βίτσεκ Λότς με 13 συμμετοχές, 3 γκολ. Αυτό. Μέχρι το τέλος της εβδομάδας θα ανακοινωθεί τερματοφύλακας. Τώρα ποιος τερματοφύλακας δεν ξέρουμε. 2 είναι οι περιπτώσεις που είναι ζωντανές, δηλαδή ο Αϊωάννη και ο τερματοφύλακας αυτός από τη Λα Λίγκα, δεν θυμάμαι πώς λέγεται το όνομα. 34χρονος. Ναι. Κάτι άλλο, Βασίλη, θέλω μία ερώτηση. Καταρχάς, έχεις ολοκληρώσει με τα νέα της ΑΕΛ, να φανταστώ, ή όχι? Ναι, 7 ήταν, δεν είχε πάρα πολλά που σου είπα. Ωραία. Μία ερώτηση. Τώρα που είδες την ΑΕΛ, θέλω να μου πεις τι πιστεύεις ότι θα κάνει στο πρωτάθλημα, γιατί στα φιλικά, υπήρχε αυτό το θετικό αποτέλεσμα από την ΑΕΛ. Στα πρωτάθλημα, τι πιστεύεις ότι μπορεί να γίνει? Κοίτα, άμα παίζει έτσι, καλά, άλλο φιλικά τώρα και άλλο επίσημα παιχνίδια, αλλά κοίτα, γενικότερα βλέπω ένα πολύ aggressive ποδόσφαιρο, πιέζει πολύ η ΑΕΛ, κάτι μου θυμίζει, δεν ξέρω αν και ο Ολυμπιακός παίζει κάτι παρόμοιο με αυτό, γιατί και ο Ολυμπιακός, από ό,τι έχω ακούσει, κάνει τέτοιο πολύ επιθετικό ποδόσφαιρο. Αυτό το επιθετικό ποδόσφαιρο, να σου πω, μ' αρέσει, δηλαδή καλύτερο από αυτό που παίζαμε πέρυσι, γιατί έχω να δω χρόνια την ΑΕΛ να παίζει τέτοιο ποδόσφαιρο, οπότε είναι μια καλή ιδέα. Αυτό, πιστεύω ότι σε γενικές γραμμές, για μένα, δεν πιστεύω να υποβιβαστεί με τίποτα, γιατί βλέπω ότι η ομάδα είναι για να μείνει στην κατηγορία. Εντάξει, μπορεί να μην είναι για 8, αλλά 19η, ξέρω εγώ, πιστεύω θα βγει. Άλλα αυτά. Θα δούμε στην πορεία. Ναι. Ωραία. Και πάμε λοιπόν και στα νέα του Όφη, όπου ανακοινώθηκε και επίσημα ο Κωνσταντίνος Κοστούλας από την Ρίο Άβε, βασικά από τον Ολυμπιακό, και αγωνιζόταν στη Ρίο Άβε ως δανεικός και είναι στην αποστολή για την Ολλανδία. Η ομάδα έχει φύγει, έχει πετάξει η Ολλανδία, αυτή τη στιγμή μιλάμε, κάνει προπόνηση εκεί πέρα στο στάδιο της Ολλανδίας, και το Σάββατο παίζει φιλικό παιχνίδι, το πρώτο της ομάδας με την Ντόρλεχτ στις 26 Εβδόμου, τέλος πάντων, στις 6 ώρα, και περιμένουμε να δούμε πώς θα βγει η ομάδα. Έχει 11 νεαρούς ποδοσφαιριστές από τις ακαδημίες στην αποστολή, θα το πω και αυτό, και ελπίζω να έχουμε μια πολύ καλή χρονιά και φέτος καλύτερη από την περσινή. Τώρα ένα μεταγραφικό σενάριο που υπήρξε χθες και την προηγούμενη εβδομάδα, αλλά εν τέλει ματαιώθηκε, είναι αυτό του Ρόντιν, ο οποίος δεν έρχεται, είναι πάρα πολύ δύσκολη η περίπτωσή του, οπότε δεν έρχεται, και ο Όφη πρέπει να βρει ένα στόπερ και έναν επιθετικό για την ώρα, και στη συνέχεια ένα οχτάρι και ένα εξτρέμ, και το ρόστερ έχει ολοκληρωθεί. Αυτά είχα να πω κι εγώ για Όφη. Να σου κάνω μια ερώτηση εγώ. Πότε εσείς επιστρέφετε από το βασικό στάδιο προετοιμασίας για στην Ολλανδία, και ξέρω εγώ αν έχετε κανονίσει κανένα φιλικό εκεί στο Παγκρίτιο? Ναι. Εμείς κανονικά από την Ολλανδία επιστρέφουμε 3 Αυγούστου, αλλά πάμε στην Κρήτη, ερχόμαστε εδώ πέρα, κάνουμε λίγες προπονήσεις και ξαναφεύγουμε 16 Αυγούστου δηλαδή, όπου παίζουμε φιλικό με την Πολόνια. Τι είπες, Βασίλη?
Δυνατό. Δυνατό φιλικό. Πάρα πολύ δυνατό. Ναι, δυνατό φιλικό και με την Τώρα Αρχομάτια. Συγγνώμη που σε διακόπτω, η Μπολόνια νομίζω τώρα που πήρε και το Ιταλικό κύπελλο νομίζω θα παίζει και η Ευρώπη, έτσι. Φυσικά, ναι. Και έχει και τον Europa Immobile. Πήρε και τον Immobile η Μπολόνια, οπότε ναι. Είναι ένα πολύ δυνατό φιλικό και για να δείξει ο Όφη τι μπορεί να κάνει. Είχαμε δώσει και ένα αντίστοιχο πρόπερση με την Φιωρεντίνα. Εντάξει, μια ισοπαλία δεν θα με χάλαγε. Δεν θα ήταν Είναι πολύ δύσκολο όμως. παραμένει φιλικό. Δεν θα δώσει δηλαδή όλες τις δυνάμεις η Πολώνια για να νικήσει τον Όφη. Μπορεί να βάλει, ξέρω εγώ, παίκτες από τις ακαδημίες, να δώσει χρόνο σε παιδιά. Ποτέ δεν ξέρεις. Τέλος πάντων, με αυτά η ομάδα γυρίζει, μετά από τα φιλικά η ομάδα γυρίζει στις 17, αν δεν κάνω λάθος, για να κάνει μία ακόμα προπόνηση και να ξεκινήσει η κανονική διάρκεια της σεζόν και ελπίζω, όπως είπα, να Συγγνώμη που σε διακόπτω ξανά. Εσείς επειδή βγήκατε νομίζω στους top 8 θα περάσετε κατευθείαν στο κύπελλο, στο League Phase. Εμείς ξέρω εγώ όπως ο Πανσεραϊκός, ο Λεβαδιακός, ο Βόλος και ποια άλλη ομάδα ήταν εκεί πέρα. Πανσεραϊκός, Ανατολικός αυτή και όλες οι ομάδες του Super League 2, η ΑΕΛ και φυσικά η Κούλπου, θα παίξουν ένα μάτς. Ναι, εντάξει. Θα γίνει μια κλήρωση για το κύπελλο. Οπότε, ναι, εμείς παίζουμε κατευθείαν. Και κοίτα, η League Phase είναι το έχουν αλλάξει όλο το σύστημα του κυπέλλου και είναι λίγο δύσκολο το κύπελλο, θα πούμε τα αλήθεια, και είναι δύσκολο οι μικρές ομάδες, όχι μικρές, οι μικρομεσαίες τέλος πάντων, να... Οι επαρχιακές γενικότερα. Οι επαρχιακές, ναι, μπράβο. βασικά Δεν συμφέρει καθόλου τους επαρχιακές. Καθόλου όμως. Αλλά κοίτα, Δημήτρη, ποτέ δεν ξέρεις. Μακάρι να γίνει κανένα... μακάρι να γίνει κανένα μαγικό, κανένα τρελό σαν εσάς πέρσι που πήγατε στο τελικό. Καλά, σιγά το τρέλο δεν αποκλείσαμε τώρα και καμιά υπερομάδα. Αλλά ναι, πέσατε τυχεροί. Ήταν η χρονιά που μαζεύτηκαν όλες οι επαρχιακές ομάδες σε έναν όμιλο. Έναν όμιλο. Ναι. Από τη μία μεριά και... τώρα η κλήρωση νομίζω θα γίνεται αρχές Αυγούστου. Ναι, έτσι πιστεύω και εγώ. Δεν ξέρουμε ακριβώς. Ωραία. Εντάξει, εγώ πιστεύω, δεν νομίζω να φτάσει ο τελικό δεύτερη σερί χρονιά. Δεν νομίζω να μας κάνουν τέτοιο θαύμα. Γιατί αν γίνει τέτοιο θαύμα να φτάσει ο τελικό δεύτερη χρονιά και να το χάσουμε ξανά, είναι λίγο... δεν θα είναι το καλύτερο στιγμή. Να σου πω όμως. Να σου πω. Όμως πας και ένα τελικό κυπέλλου. Εμείς οι Πανσεραϊκοί που δεν έχουμε δει τελικό, δεν έχω δει πάνω από 7. Πότε στην ύπαρξή μου, ο τελικός. Έλα. Όπως... Εντάξει, θα μεγαλώσει, σιγά σιγά θα μεγαλώσει και ο Πανσεραϊκός. Θα δεις και εσύ τρόπια, πού θα πάει. Κοίτα, φέτος ομάδα ο Πανσεραϊκός κάτι έχει, αλλά έχασε πολλούς παίχτες. Καλά, πέρα ότι τους κλέψαμε εμείς, κλέψαμε κατάλαβες πώς το λέω. Κλέψαμε, ναι. Σας πήραμε τον Λιγιαννίδη, τον Στάικο, τον Χατζηστραβό, 3 παίχτες που έπαιξαν πολύ ρόλο στο τιμήνατα πέρυσι. Δηλαδή, ο Σαλαζάρ Δημήτρη, συγγνώμη που σε διακόπτω, ο Σαλαζάρ δεν έχει φύγει. Ναι, και καλά έκανε. Παιδιά, ο Σαλαζάρ είναι η κατάρα του μπασκετ. Ο Σαλαζάρ, έχω πάει στο Πανσεραϊκό και έχουμε 2 πέναλτι σε ένα μάτς και τα βαράει και τα 2. Ο Σαλαζάρ τα χάνει και τα 2. Φύγει, ναι, φίλε. Φύγει από το παιχνίδι. Εμένα προσωπικά, να σου πω την αλήθεια, μου άρεσε ο Σαλαζάρ. Ήτανε... Ναι.
Ναι. Θα σου πω. Ο Σαλαζάρ ήταν πολύ καλός στο τριπλάρισμα, πολύ καλός στο να μπει μέσα στο κουτί, μέσα στην περιοχή τέλος πάντων. Ναι. Στο τελείωμα, στο σουτ, δεν το είχε, δεν μπορούσε το τελείωμα και κάθε φορά κόμπλαρε στο τελείωμα, μόνο αυτό ήταν το λάθος του. Κοίτα, Δημήτρη, από ένα χαφ, τι θες τώρα, εντάξει, okay, να έχει και τελείωμα, δεν λέω να μην έχει τελείωμα, φυσικά, γιατί και εμάς ο Εξτρέμας είχε 13 γκολ, αλλά το παίκτη πρέπει να τον κρίνεις, γιατί σε μια ομάδα μπορεί να μην πιάσει, στην άλλη μπορεί να πιάσει. Ναι, Και ισχύει αυτό. Μου αρέσει, από τα παιχνίδια που είδα, μου άρεσε πάρα πολύ ο Σαλαζάρ. Είδα με τον Ολυμπιακό, είχα δει, μου άρεσε πάρα πολύ ο Σαλαζάρ. Αλλά εντάξει, και εμάς ο Μπακού το ίδιο έκανε. Όταν είχαμε, ξέρω εγώ, τον Μπακού, τώρα παίζει στον Ατρόμητο, τώρα στον Ατρόμητο τα βάζει, μας τα έχανε. Δηλαδή μπορούσε να περάσει όλη την ομάδα, να γλιστρούσε όμως στη γραμμή, ξέρω εγώ, για να το είχανε. Ναι. Και εμείς, ας πούμε, είχαμε πάρει το Μουτίνιο από την Καλυθέα μέσα στο χειμώνα. Πραγματικά πιο παλτό δεν έχω ξαναδεί μέσα στη χρονιά. Πραγματικά σε κάθε μάτς που έπαιζε, ο μοναδικός παίχτης που έκανε βλακής ήταν αυτός. Απορώ πως δεν τον έχουν διώξει ακόμα, δηλαδή τον έχουν αφήσει, δεν έχει ακουστεί τίποτα γι' αυτόν. Τι να πεις. Δεν ξέρεις, δηλαδή μπορεί να το κοιτάνε και πιο επαγγελματικά. Δηλαδή αυτός ο παίχτης έχει αυτό το value και ας παίζει χάλια. Μπορείς να το πουλήσει κάποια ομάδα. Δεν έχει πολύ μεγάλο value, είναι 34 χρονών, έχει 100.000 value, δεν είναι τίποτα αυτό. Πρέπει να τον διώξουν. Κοίτα, εγώ είμαι στη θέση του Προέδρου, θα τον άφηνα ελεύθερο. Ναι. Σαν να δώσει, ξέρω εγώ, φίλε, για ένα που κάνει 100.000. Το συμβόλαιό του δεν θα είναι ούτε 20.000. Εντάξει το. Είναι μικρό συμβόλαιο, γενικά. 30.000 με 40 το πολύ. Να δώσει αυτά μια ομάδα Super League, δεν νομίζω τώρα να έχει πρόβλημα να δώσει τόσα λεφτά τώρα ελεύθερο. Νομίζω την προηγούμενη εβδομάδα είχα ξεχάσει να αναφέρω, γιατί είδα το βίντεο. Είχα ξεχάσει να αναφέρω για τον Μασίν Περίν, τον παίχτη από την Μόντσα, αυτόν που έπαιζε στη Σέρια, κεντρικός, ότι υπάρχει φήμη να έρθει. Από ό,τι άκουσα, οι συζητήσεις βρίσκονται σε καλή κατάσταση, αλλά θα δούμε τώρα τι θα γίνει αυτό. Καλή μεταγραφή. Είναι, πώς είναι, 28 χρονών είναι, έχει εμπειρία από τη Σέρια και τη Μόντσα. Εντάξει. Καλό value έχει, αλλά εντάξει. Έχω δει και καλύτερα, 500.000 κάνει. Κοίτα, Βασίλη, μην κοιτάς ποτέ value. Ο νους... Το Πετανκόρ 250.000 έκανε. Ο νους έκανε 400.000. Και έβαλε αυτό. Τώρα... Έβαλε 10 γκολ σε μια σεζόν, να πούμε, και... Οπότε... Μην κοιτάς value. Ναι, πόσο πήγε, 900.000. Τόσο νους. Ναι. Το νους στο όφι τον αγόρασε 1,5 εκατομμύριο. Όφι έδωσε 1,5 εκατομμύριο να αγοράσει το νους. Όχι 1,5, 1,200 εκεί. Πήρε λίγο ρίσκο να δώσει 1,5 εκατομμύριο για έναν παίχτη, γιατί εντάξει τώρα. Ρίσκο δεν είναι, Βασίλη, γιατί ο τύπος έκανε παπάδες. Αλλά μπορεί όχι, σου λέω πριν κάνει παπάδες, αφού δώσεις 1 εκατομμύριο και περάσουν οι πρώτες μέρες, δηλαδή είσαι σίγουρος ότι ο παίχτης θα είναι καλός. Δανεικό τον είχε πάρει και τον αγόρασε φέτος. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο όμως. Πρέπει να έχει και ρίσκο. Όταν παίρνεις μια μεταγραφή δεν γίνεται 100% σίγουρος. Φυσικά. Εγώ τα μπέρδεψα, φίλε μου Κώστα, πώς το λένε. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Εδώ είμαστε εμείς για να σου θυμίζουμε. Εντάξει. Γενικότερα δεν πάει ποτέ με το value. Ο Γκουγκεζασβίλη, ας πούμε, που εμείς τον πήραμε ελεύθερο, τώρα στον ΠΑΟΚ πήγε για 1,2 εκατομμύρια. Ναι, βέβαια. Δηλαδή είναι λίγο fake αυτά. Δεν αντιπροσωπεύουν την αληθινή αξία του παίκτη. Αυτό θα πω. Ναι, για να καταλάβεις αν ένας παίκτης είναι καλός ή κακός. Ζήτημα στο γήπεδο.
Ναι, πρέπει να δεις, δεν θα δεις ούτε νούμερα ούτε τίποτα. Άμα βλέπεις ότι ο παίκτης. Εγώ πιστεύω δεν πρέπει να χρειάζεσαι καν τα στατιστικά. Ας πούμε, άμα ο παίκτης τον βλέπεις στο γήπεδο και τον λες αυτός τρέχει, αυτός προσπαθεί, αυτός μπαίνει, κάνει φάσεις, αλλά στην τελική δεν μπαίνει το γκολ, δεν έχει σημασία το γκολ. Άμα του δώσει ένα καλό πασαδόρο, άμα του δώσει κάτι καλό από πίσω του, κάπως να φτιάξει την ομάδα, φυσικά οποιοσδήποτε παίκτης. Βέβαια, Μπορεί να γιατί είναι μετά καταπληκτικός. μετράει και η ψυχολογία του παίκτη, φυσικά. Αυτό. Ας Ναι. πούμε, γι' αυτό και για μένα ο Μπετανκόρ, ας πούμε, είναι το τρελό wow της περσινής σεζόν, γιατί ο άνθρωπος δεν είχε και μια πάρα πολύ καλή ομάδα από πίσω του. Είχε μια μέση ομάδα που ήταν μόνο για διαμονή Super League, δηλαδή δεν έβλεπες να πάει κάτι άλλο κάπου ασεραϊκός. Και τον είδες να περνάει σε γκολ τον Ελκαμπή, που είναι πιστολέρο, είναι τρελός παίχτης, έχει μια τεράστια ομάδα από πίσω του. Είναι ανάλογα με το... Ναι, συγγνώμη. Είναι ανάλογα με το mentality και πώς βολεύει ο παίχτης. Και το βλέπουν και στις μεγάλες ομάδες αυτό. Είναι πώς το βλέπει ο κάθε παίχτης. Να σου πω λίγο κάτι. Εμένα προσωπικά, ο Μπεντακόρ μου αρέσει καλύτερα από τον Ελκαμπή. Θα σου εξηγήσω το λόγο. Ο Ελκαμπή είναι να του δώσει την μπάλα και να βάλει γκολ. Τίποτα δεν μπορεί να κάνει. Ο Μπεντακόρ θα σου δώσει την μπάσα, θα πάρει την μπάλα, θα κάνει μια ενέργεια, θα κάνει την τρίπλα, θα βάλει τον γκολ και θα βάλει το γκολ που, ρε παιδί μου, σπάνια βλέπεις από έναν επιθετικό τώρα τελευταία. Ναι, ας πούμε, εμένα το πιο συγκλονιστικό γκολ που έβαλε ο Μπετακόρ την προηγούμενη σεζόν ήταν, νομίζω, στην Καλιθέα, που σούταρε από το κόρνερ, όχι από το κόρνερ, κοντά στο κόρνερ και μπαίνει το γκολ. Στην άλλη άκρη του τέρματος. Και αυτό που έβαλε με εμάς ήταν ωραίο, στο 3-2, όταν σας είχαμε νικήσει. Το 1-1. Κρίμα που έφυγε ο Κοστούλας, γιατί άμα δεν έφυγε ο Κοστούλας, νομίζω θα ερχόταν στην ΑΕΛ ο Μπεντανκόρ. Δεν νομίζω τώρα. Θα υπήρχε σοβαρή πιθανότητα, γιατί θα ήταν πόσοι θα ήταν τρίτος ή τέταρτος. Θα σου Επίσης, πω, μακάρι, αλλά η διοίκηση της ΑΕΛ με του Ολυμπιακού φαίνεται ότι δεν τα έχει καλά, γιατί η ΑΕΛ είχε προσπαθήσει να πάρει και κάτι νεαρά παιδιά από τον Ολυμπιακό και δεν έδινε ο Ολυμπιακός, δεν ήθελε τίποτα να δώσει. Και πιστεύω θα τον δώσουν έτσι πως το βλέπω, ή θα τον κρατήσουν ρεζέρβα, ξέρω εγώ, ή θα τον στείλουν δανεικό ομάδα του εξωτερικού. Δανεικό νομίζω να έχουν στείλει. Τρίτο επιθετικό, μπορεί και τέταρτο, άμα επειδή ήρθε και κανένας άλλος, ξέρω. Μα περίμενε, Βασίλα, σου πω λίγο κάτι. Να μου πεις. Το Μπετανκόρ δεν το πήρανε ως αντικοστούλα, το πήρανε ως αντιγιάρεμτσουκ, γιατί ο Γιάρεμτσουκ, αν θυμάσαι, δεν ήταν και το καλύτερο φόρ. Πριν. Ναι. Κοίτα, τον κράζεις τον Γιάρεμτσουκ, δεν θα στο πούμε κόμπλεξ, αλλά στον τελικό λίγο κάτι... Όχι. Μα δεν με άφησε να ολοκληρώσω, θα σου πω. Μετά που πήρε λοιπόν ο Ολυμπιακός το Μπετανκόρ, σαν έβαλε πίεση στον Γιάρεμτσουκ για να παίξει καλά. Και έπαιξε καλά. Ναι, αυτό ισχύει, ότι ο Γιάρεμτσουκ για πάρα πολύ καιρό, και όσο έμπαινε αλλαγή, ας πούμε, δεν τον έβλεπες να είναι παίκτης του Ολυμπιακού, ας πούμε. Αυτό δεν τον έβλεπες να παίζει μπάλα. Μου φαινόταν παλτό εμένα πρώτα απ' όλα στην αρχή. Λέω, τι είναι αυτός. Ναι, δεν ήταν παίχτης που αρμόζει μια ομάδα σαν τον Ολυμπιακό, ειδικά τώρα, που ας πούμε έβλεπες, ξέρω εγώ, έχει παιχταράδες ο Ολυμπιακός αντικειμενικά, είναι πάρα πολύ καλή στημένη ομάδα. Ωραία. Ναι. Μετά έχεις το παλτό μπροστά που δεν μπορεί να δει που πάνε τα πόδια του. Φυσικά. Επίσης, εγώ κατά την άποψή μου φέτος ο Ολυμπιακός πάλι θα πάρει το πρωτάθλημα. Πιστεύω όλους θα μας πάει τάπα, θα μας δείχνει τις άρες.
Εγώ θεωρώ να το πάρει ο ΠΑΟΚ. Επειδή θα σου πω γιατί. Επειδή έχετε 100 χρόνια. Έχει έρθει ο Σαββίδη στην ομάδα. Θα βάλει λεφτά. Μπορεί ο Γιώργος τώρα να γελάει, αλλά θα βάλει τα λεφτά και μπορεί να κάνει καμία μεταγραφή. Άκου να σου πω για τον ΠΑΟΚ. Εγώ προσωπικά ούτε τους πάω ούτε τους πάω. Είναι μια ακόμα ομάδα του Βορρά που τους έχω σαν εχθρούς. Όπως εγώ είμαι Σεραίος, έχω εχθρό όλη τη Θεσσαλονίκη και οποιαδήποτε άλλη του Βορρά. Και εμείς οι Λαρισαίοι, μην κοιτάς. Εσύ, ας πούμε, οι Λαρισαίοι έχετε την Νίκη Βόλου, έχετε τους Άστριαν, έχετε και εκεί ομάδες, ας πούμε. Κοίτα, περισσότερο από όλους έχουμε την Νίκη Βόλου και μετά είναι ο ΠΑΟΚ. Δεν είναι καλά, οι άλλοι είναι άφαντοι. Οι Αυστριαν. Καλά, η Αυστριακή άστα. Τι εκεί στα τοπικά. Κρίμα όμως δεν είναι, κι ας είσαι αελίτης, Λαρισαίος είσαι. Κρίμα δεν είναι να βλέπεις τις ομάδες να φτάνουν σε τέτοιο επίπεδο. Ας πούμε, κι εγώ... Ο Ολυμπιακός Βόλου και εγώ δεν πιστεύω ότι για αλφα εθνική αναγκαστικά, αλλά με την ιστορία που έχει, εγώ πίστευα ότι για μια β' εθνική θα ήταν πάρα πολύ καλό. Μην ξεχνάμε. Περίμενε, συγγνώμη που σε διακόπτω. Μην ξεχνάμε όμως πώς είχε βγει η Ευρώπη, πώς είχε φτάσει εκεί που είχε φτάσει το 2010-2011. Μην ξεχνάμε. Ναι, φυσικά ήταν. Γι' αυτό έφαγε και μπαν από την UEFA. Ναι, φυσικά το ξέρουμε όλοι ότι υπάρχουν τεράστια σκάνδαλα, αλλά αυτό δεν αντιπροσωπεί και τον κόσμο της ομάδας, γιατί και ο ΑΟΚΣ πολλά χρόνια, στο λέω εγώ που μένω ξανά κιόλας, ο ΑΟΚΣ πολλά χρόνια ήταν ένα παράρτημα, μια βρώμικη ομάδα, είτε του Ολυμπιακού, είτε του ΠΑΟΚ, είτε οποιαδήποτε ομάδα θέλει. Καλά, και εμείς είμαστε παραδείγμα του Παναθηναϊκού. Ναι, άκου. Θα σου πω, η επαρχία έτσι ζει αναγκαστικά. Για να βγεις κάπου στην επαρχία να κάνεις κάτι, πρέπει να συνεργαστείς με μία από τις μεγάλες ομάδες. Πρέπει κάποιος να σε χρηματοδοτεί. Από τους μεγάλους. Ας πούμε τώρα, Δημήτρη, εγώ μπορεί να φάω 2 πρωταθλήματα. Αλλά επειδή όταν επί εποχή Βαρδινογιάννη, επειδή τα είχαμε και καλά, ήμασταν σαν αδέρφια με τον Παναθηναϊκό, τους δίναμε τους βαθμούς και παίρνανε τα πρωταθλήματα. Αυτό σου λέω ότι... δυστυχώς έτσι πάει. Δυστυχώς το ξέρω. Εγώ για την άλλη πάντως δεν θυμάμαι ποτέ κανένα να ήταν σαν παράρτημα. Δεν ξέρω. Εσείς έχετε πάρα πολύ γερό λαό που δεν θα το επέτρεπε να γινόσασταν. Πρώτα απ' όλα θα γινόταν τέτοιο πόλεμος της διοίκησης με τον κόσμο. Κάτι που είχε γίνει και με τον Κούγια, αν θυμάστε. Με τον Κούγια, ναι, και δεν πήγαινε κανείς. Γι' αυτό... Εγώ θα πω, γιατί ας πούμε, επειδή φταίει ένας άνθρωπος δεν πάντα με την ομάδα θα τη στηρίξετε, ξέρω εγώ. Γιατί και εμείς. Γιατί μην ξεχνάμε ότι όταν ο Μπούσης δεν έβαζε λεφτά και ήταν κρυμμένο στην Αμερική, εμείς συνεχίσαμε και πηγαίναμε και στηρίζαμε την ομάδα μας. Δεν καταλαβαίνω, ξέρω εγώ, γιατί δεν πηγαίνατε. Είχατε κάτι προσωπικό με τον Κούγια. Άκου, θα σου πω. Λογικό να μην πάνε γήπεδο με τον Κούγια. Ο Κούγιας είναι γνωστό. Τώρα συγχωρεμένος έστω. Αλλά ήταν γνωστός μεγαλοδικηγόρος βρωμιάρης. Δηλαδή πάντα όπου πήγαινε κατέστρεφε την ομάδα. Δεν ήταν καλός άνθρωπος. Δεν ήταν άνθρωπος που ήθελε για μια ομάδα. Στην ΑΕΚ που είχε πάει, έριξε τόσα χρέη. Σε όποια ομάδα έπιανε ο Κούγιας, πάντα έριχνε χρέη. Ναι, φυσικά, εντάξει. Ναι, ισχύει. Στην ΑΕΚ βέβαια την κράτησε κάποια χρόνια. Ναι, κάποια χρόνια την κράτησε, αλλά να σου πω, δεν ήταν και η καλύτερη κατάσταση αυτή κατά τη. Δηλαδή η ΑΕΛ με τον Κούγια ήταν στις ΓΑΜΑ και στις Β' εθνικές. Όχι, δεν ήταν στις ΓΑΜΑ. Απλά δεν είχε κόσμο. Ναι, δεν είχε. 8η, 9η. Θα σου πω, ο Κούγιας, εντάξει, είναι σαν το θέμα του Βόλου, ας πούμε. Που ο πρόεδρος δεν είναι ένα με το λαό της πόλης, ξέρω εγώ. Ας πούμε, αυτό που έχει γίνει τώρα ο Νούποσου Βόλος από τον Κολόχωτρο, ούτε το όνομά του δεν θέλω να πω. Μας ρίξει κανένα πρόστιμο η Super League.
Ο Αχιλλέας. Δεν έχω λόγια, ναι. Κοίτα, δεν υπάρχει και κάποιος να υποστηρίξει τον Νίκο Σουβόλο. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Ενώ είναι ομάδα που είναι σταθερή εδώ και 4-5 χρόνια στη Super League, απορώ δεν υπάρχουν, ξέρω εγώ, 200-300 άτομα που να υποστηρίζουν έστω και λίγο την ομάδα, να έρχονται, ξέρω εγώ, και κόβονται σε κάθε μάτς, ξέρω εγώ, 500 με 1000 εισιτήρια, που η μισή θα είναι από οικογένειες των παικτών και η άλλη μισή άντε να είναι, ξέρω εγώ, παππούδες. Θα σου πω, πολλοί πάνε να είναι balance. Γιατί έχω φιλαράκια στο Βόλο που είναι και Νίκη, είναι και Ολυμπιακή Βόλου. Δεν είναι νούπους του Βόλου, αλλά θα πάνε στο γήπεδο για να δουν μια ομάδα. Άμα πάνε στο γήπεδο τότε, εντάξει. Ναι, δηλαδή, άκου, θα σου πω. Εγώ που ξέρω, σε κάποια φάση είχε γίνει. Προσπάθησαν κάποιοι να φτιάξουν λάθος σαν νούπους του Βόλου, αλλά δεν γίνεται όταν έχεις τέτοιο πρόεδρο, όταν δεν νιώθεις ότι αυτή η ομάδα αντιπροσωπεί την πόλη σου, δεν γίνεται να χτίσει λαό. Ναι, και έτσι, δυστυχώς είναι έτσι σε πολλές πόλεις. Πολλές ομάδες δεν αντιπροσωπούν την πόλη. Ας σου πω, ο Πανσεραϊκός και οι οπαδοί τους δεν αντιπροσωπεύουν ακριβώς την πόλη, αλλά εμείς το έχουμε κρατήσει στο να είναι κοντρολαρισμένο. Δηλαδή, σε μια αγωνιστική θα κοπούν σίγουρα 4.000 εισιτήρια. Ναι, βλέπω τα τελευταία χρόνια από τότε που εκείνη τη χρονιά που μας είχατε πάρει την άνοδο. Εντάξει, κοίτα, δεν θα πω Θα κάτι σου γι' πω, αυτό. εκείνη η άνοδος ήταν, και εγώ θα σου πω στα ίσα. Εκείνη η άνοδος, ρε φίλε, ναι, ήταν λίγο βρώμικη. Θα σου το πω κι εγώ σαν Πανσεραϊκός. Και εμείς λίγο εσεραίοι, εντάξει, χαρήκαμε που ανεβήκαμε, ας πούμε, κι εγώ σου λέω που ξέρω άτομα από το σύνθημα, ανεβήκαμε, αλλά τώρα τι. Με διαιτησίες, ο Πανσεραϊκός είναι ομάδα που ξέρεις, και σαν ιδεολογικά οι σύνδεσμοι και σαν ο κόσμος των Σερών δεν γουστάρει αυτά τα πράγματα, ρε φίλε. Καλύτερα να μην οποιείται εθνική. Παρά να κλέβουν μια ομάδα, και πόσο μάλλον την ΑΕΛ, ρε φίλε. Καλά, δηλαδή, τι έχει περάσει τα τελευταία 20 χρόνια, είναι αυτό το πάνω κάτω που έχετε πάθει, δεν το αξίζετε αρχικά. Και πιστεύω είστε πάρα πολύ τυχεροί που είχατε επιτυχίες και έχετε κόσμο που αγαπάει την πόλη και την ομάδα αντίστοιχα για αυτό που είναι και γι' αυτό κρατήσατε λαό. Εγώ, ας πούμε, πιστεύω ότι άμα αυτά που παθαίνατε γινόντουσαν σε οποιαδήποτε άλλη ομάδα, δεν θα διατηρούσε τον κόσμο που έχει. Ναι, κοίτα, η ΑΕΛ, αν σκεφτείς ότι 2 φορές παραλίγο να έχει διαλυθεί, μία το 2004 που είναι σίγουρα επιβεβαιωμένο ότι ήταν την τελευταία αγωνιστική είχε σωθεί, αλλιώς θα είχε διαλυθεί εντελώς. Και το 2014 που πάλι είχε χρεοκοπήσει, δεν ξέρω, μπορεί και τότε να ήταν στο τσάκρα να διαλυθεί. Και εγώ που το έχω δει αυτό για το 2014, 13-14 νομίζω ότι ήταν. Είχε, θεωρητικά στα χαρτιά δεν είχε χρεοκοπήσει η ομάδα, αλλά κυριολεκτικά είχε. Νομίζω κάπως σωθήκατε με ένα περίεργο τρόπο. Δεν θυμάμαι ότι κάπως μπήκανε λεφτά και κάποιοι παίχτες και βλακίες. Δεν ξέρω τώρα. Δημήτρη, να πω. Μ' ακούτε? Ναι, Δημήτρη, να σου κάνω μια ερώτηση. Ναι. Ο Πανσεραϊκός έχει βρεθεί σε τέτοιο σημείο να διαλυθεί στην ιστορία του γενικά? Τώρα θα σου πω, σε θέμα ολοκληρωτικής διάλυσης, όχι, αλλά δηλαδή είχε φτάσει γάμα εθνική και ήταν να πέσει τοπικό. Αλλά είχαν βάλει πολύ λεφτά, έβαλαν και οι σύνδεσμοί του λεφτά και κάπως είχε σωθεί και έμενε σταθερά γάμα εθνική για 2 χρόνια και από εκεί σώθηκε. Βρέθηκε επενδυτής και σώθηκε. Μόνο εγώ θυμάμαι τώρα ότι πήγε να διαλυθεί η ομάδα. Και νομίζω πιο πριν είχε
να το πω, χαραμιστή ομάδα για την Σέρες FC. Άμα ξέρετε, μια πορτοκαλί ομάδα που βρισκόταν στη Β' Εθνική για λίγο καιρό. Η Σέρες FC είχε αρχίσει από τη Γ' Εθνική, πήγε Β' Εθνική και αυτό ήταν και καλά για να γίνει όπως ο Νούπουσου Βόλος. Δηλαδή ο Πανσεραϊκός να είναι μια ομάδα και η Σέρες FC να χρηματοδοτείται από το Δήμο, από τον Πρόεδρο, από διάφορα. Ευτυχώς δεν καταλήξαμε έτσι. Αυτή η ομάδα το έχει διαλυθεί έτσι. Ναι, έχει πάρα πολλά χρόνια. Το 14-15 έχει διαλυθεί νομίζω. 10 χρόνια έχει. Ναι. Έχει κάτι τέτοια πράγματα. Έχει βρώμικα πράγματα η επαρχία, τι να κάνουμε. Δυστυχώς δεν ξέρω γιατί πάντα για μένα πιστεύω, είναι πάντα ένας στόχος η ΑΕΛ να την ρίξουν, μια ζωή ήτανε. Δεν ξέρω γιατί τώρα έχουν τόσο πολύ κόμπλεξ με την ΑΕΛ, δεν μπορώ να καταλάβω. Άκου, γιατί ήσασταν η μόνη ομάδα που τα βάσατε με τους μεγάλους, τους λεγόμενους μεγάλους, ας πούμε. Γι' αυτό πιο πολύ. Και ήσαν οπαδικά. Ας πούμε... Είμαστε και οι μοναδικοί, δεν ξέρω, ο Όφη και η Συγκρίτη εκεί πέρα έχει σύνδεσμο καμιάς ομάδας μεγάλης. Όφη είχαμε τη ΣΑΕΚ, αλλά τώρα δεν έχει πλέον. Ωραία, εμείς νομίζω είχαμε κάψει ένα σύνδεσμο της ΑΕΚ παλιά, τώρα εδώ και πολλά χρόνια δεν έχει πλησιώσει κανένας. Και εμάς τα ίδια. Άκου, θα σου πω. Και άκου, τώρα δεν μπορώ να σας πω ρε φίλε ότι το ίδιο σε εμάς, γιατί οι Σέρες είναι πολύ κοντά σε μια μεγάλη πόλη στη Θεσσαλονίκη, ωραία. Το Ηράκλειο και η Λάρισα είναι πάρα πολύ τυχεροί που δεν έχουν κάποια μεγάλη πόλη κοντά αντικειμενικά. Ώστε και να υπήρχε αντικειμενικά. Η Λάρισα εγώ πιστεύω και να υπήρχε δεν θα γινόταν κάτι, αλλά στο Ηράκλειο δεν ξέρω τόσο. Δεν ξέρω τι παίζει το Ηράκλειο. Ας πω εγώ για μένα για τις Σέρες. Σημείο. Ναι, sorry. Θα σου πω για τις Σέρες. Εμείς έχουμε το πιο μεγάλο επαρχιακό σύνδεσμο του ΠΑΟΚ, ωραία. Ναι. Και είναι γνωστό, ας πούμε, ότι ο ΠΑΟΚ πλέον δυστυχώς μέχρι ένα σημείο έχει γίνει μόδα. Φυσικά θα διαλέξει κάποιος να υποστηρίξει τον ΠΑΟΚ που βγαίνει Ευρώπης παρά να υποστηρίξει την τοπική του ομάδα. Κάποιος, ξέρετε, πανηγυριτζής και... Εγώ δεν έχω τον ΠΑΟΚ, έχω θέμα με αυτούς που γίνονται ΠΑΟΚ για αυτό το λόγο. Και σε εμάς υπάρχει μεγάλο κόμπλεξ με το Πανσεραϊκό και πιο πολύ για το πατικό κομμάτι. Λόγω της ιδεολογίας του σύνδεσμου πιο πολύ. Εμείς έχουμε το λόγο για τον ΠΑΟΚ. Κανονικά δεν ξέρω αν θα υπήρχε τόσο κόμπλεξ άμα δεν είχε συμβεί αυτό. Αν θυμάστε κιόλας που είχε σκοτώσει ένα φίλαθλο η οπαδή του ΠΑΟΚ. Τον Άλκη. Όχι. Λέω παλιά, το 1987. Εσύ το πας. Πολύ παλιά. Όμως έγινε. Αυτό είναι το θέμα. Οπότε γενικότερα από τότε υπάρχει ένα μεγάλο κόμπλεξ μεταξύ των δύο ομάδων. Και εγώ δεν τον πάω ούτε καθόλου τον ΠΑΟΚ. Μιλάμε, η πιο μισή ομάδα είναι για όλους τους Λαρισαίους του ΠΑΟΚ. Και μετά να είναι ο Ολυμπιακός. Είναι αγαπητή ομάδα ο ΠΑΟΚ, γιατί είμαστε αδελφοποιημένα σωματεία, οπότε είναι αγαπητή ομάδα σε εμάς ο ΠΑΟΚ στην Κρήτη. Εμείς αδελφοποιημένοι δεν είμαστε με κάποια ομάδα, μπορώ να πω, δεν ξέρω. Δεν είστε με μια γερμανική, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Η Νεμβέργη. Ναι, Νεμβέργη. Καλά, εμείς τώρα άμα σας αρχίσει ο αδερφοποιήσεις του Πανσεραϊκού, έχει μια αδερφοποίηση με τον ΑΟΚΣ από πολύ παλιά. Έχει και μια αδερφοποίηση με την Ομόνια 29 Μαΐου, με τη θύρα 9 λίγο πολύ, αλλά η θύρα 9 πλέον υποστηρίζει την 29 Μαΐου. Και με την Κρουζέρο της Βραζιλίας, που ήταν να πάρουμε και τον παίχτη. Μάλιστα. Άξι.
Κάτι είχε ακούσει και για Μπιλμπάο, κάτι δεν ξέρω τι είχα ακούσει, κάτι για Έλμε Μπιλμπάο, είχα δει ένα post, δεν ξέρω τι υποκολούσε αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω αν έλεγε κάτι για αδελφοποίηση, δεν κατάλαβα. Άκου πολλές. Υπάρχει και η οπαδική, πώς να πω, το οπαδικό σεβασμός. Και εμείς, ας πούμε, με τους λιβαδιώτες, δεν είμαστε αδερφοποιημένοι, αλλά τις προάλλες ήταν πάλι στο σύνδεσμο και πίναμε μπύρες μαζί, ρε φίλε. Όπως και με τη Λαμία, ας πούμε, τους οπαδούς της Λαμίας. Δηλαδή, Τους ποιους? τους οπαδούς της Λαμίας, ρε φίλε, δεν έχει. Συγγνώμη, με συγχωρείς να γελάσω ή να κλάψω, τι να κάνω. Είχα δει ένα post που πανηγύριζαν τα 61 χρόνια και ήταν 10 άτομα. Ναι, ισχύει αυτό. Δεν θα σου πω ψέματα, και εγώ που έχω παραβρεθεί με τους πολλούς οπαδούς αυτούς της Λαμίας δεν είναι πάρα πολύ. Αλλά δηλαδή είχε οπαδούς στη Λαμία. άκου, πριν το 2020, πριν την καραντίνα δηλαδή, μάζευε αρκετό κόσμο. Εδώ, άμα δείτε τα μάτσα, ας πούμε, μάζευε πολύ κόσμο στο γήπεδο. Αυτό πρέπει. Απορώ και πώς τότε στα play-off που είχε μπει δεν είχε μαζέψει τότε κόσμο. Πάλι δεν είχε τότε κόσμο και είναι απίστευτο. Πώς δεν είχε κόσμο ομάδα που μπήκε στα play-off. Η Έλεμα έμπαινε στα play-off, θα είχε κάθε μάτι sold out. Καλά, και εμάς θα είχε. Πω για την ΑΕΛ τώρα. Εσείς έχετε μεγάλο θέμα να μην καταντήσετε σαν τον ΠΑΟΚ, να είστε ομάδα της μόδας, ας πούμε. Γιατί αντικειμενικά δεν θες ποτέ να είσαι ομάδα της μόδας. Γιατί όχι μόνο γίνεται σε ρέζιλη σαν ομάδα, απλά δεν θα έχεις και αληθινούς οπαδούς, γιατί θα σε παρατάνε σε οποιοδήποτε μάτς. Για μένα καλύτερα να έχεις 1.000 σταθερά άτομα που θα είναι κάθε μάτς εκεί και οι 1.000, παρά να έχεις 10.000 και οι 500 να έρχονται. Το παρατηρήσει σε πολλές ομάδες αυτό. Δυστυχώς. Και εμείς έχουμε οπαδούς, αλλά λόγω του γηπέδου πήγαιναν οι 5.000 στο γήπεδο. Εντάξει, εσείς σαν Όφη είστε μεγάλη ομάδα, ιστορική ομάδα. Εσείς πιστεύω έχετε και τον δεύτερο, αν όχι τον πρώτο πιο δυνατό σύνδεσμο σε όλη την επαρχία, το πιο δυνατό λαό. Δηλαδή προσωπικά εγώ σας γουστάρω πολύ. Εμείς έχουμε κάνει μεγάλες βλακίες με τους συνδέσμους, θα ανοίξω τη συζήτηση τώρα. Είναι μαγειμένη η σύνδεσμη σας αρχικά εσάς. Ναι, αυτό που θα πω και κάτι τώρα, εντάξει, ρεζίλη και είναι αυτά. Τώρα ας πούμε οι ιστορικοί monsters που έχουν μαλώσει με τη θύρα 1. Ναι, έχουν καταντήσει να είναι 50 άτομα οι monsters, πόσο 100, και να είναι 2-3 χιλιάδες θύρα 1, τόσα. Τι να πω, δεν ξέρω, και μάλιστα στην πρώτη προπόνηση κιόλας μάλωσαν και 2-3 άτομα από τους monsters, δεν ξέρω τώρα το λόγο. Αλήθεια, την ώρα που γινόταν η προπόνηση. Είναι κρίμα. Είναι κρίμα, ρε φίλε, όταν βλέπεις ιστορικούς τέτοιους συνδέσμους, ειδικά για τους monsters. Τώρα πιάσαμε το παδικό, αλλά και πάλι. Και αυτό έχει σημασία στην ομάδα. Ναι. Είναι κρίμα να τους βλέπεις να φτάνουν σε τέτοιο σημείο. Από οποιαδήποτε ομάδα. Δηλαδή, και εμείς να πάμε σε ρεκούς, είχαμε τους Red Lions, τεράστιο σύνδεσμο, που είχε σύνδεσμο κτίριο σε πάρα πολλές πόλεις. Από Σέρες, Καστοριά έως Αθήνα. Κάποτε. Λόγω ιδεολογίας και λόγω μαλώματων με τον κεντρικό διαλύθηκαν. Τώρα πρέπει, πιστεύω, κάπως... βασικά, δεν άκουσα. Άκουσα πως άμα ξέρω εγώ παρευρεθεί στη θύρα 1 με Blues Monsters θα σου την πέσουν. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο ισχύει αυτό, αλλά εντάξει, δεν είναι τόσο extreme, φίλε. Μεγάλη βλέψη. Και να σε πω κάτι, δεν έχουν και αληθινό λόγο να μαλώσουν, ρε φίλε, θύρα 1 με τους Monsters. Θα σου πω γιατί. Γιατί, ρε φίλε, άντε να το πιάνεις ιδεολογικά, ρε φίλε, η ίδια ιδεολογία έχουνε. Τώρα γιατί μάλωσαν, γιατί δεν γουστάρει ο ένας στη φάτσα του άλλου. Κοίτα, πιστεύω κάποια στιγμή μακάρι να μην διαλυθούν οι Monsters, γιατί είναι σύνδεσμος που υπάρχει 43 χρόνια.
ο πιο ιστορικός και πιο μεγάλος σύνδεσμος που υπήρξε και θα υπάρχει για μένα. Οπότε πιστεύω πρέπει να ξαναενωθούν, να γίνουν ένα όλοι μαζί και να γεμίζει το πέταλο σίγουρα. Γιατί τώρα δεν γίνεται τέρμα το πέταλο λόγω του ότι οι μόνες έχουν πάει στην Ανατολική και είναι, ξέρω εγώ, 100 άτομα και κάθονται εκεί μόνοι τους. Γι' αυτό υπάρχουν και αρκετοί που δεν πάνε και θύρα 1, ξέρω εγώ, γιατί είναι μόνοι τους, οι οποίοι δεν πάνε ούτε καν Ανατολική. Μπορεί μερικοί να μην πάνε γήπεδο και γι' αυτό, διότι υπάρχει αυτό το πολιτικό. Όπως αυτό πρέπει να το συνηθίσουμε στην επαρχία, ότι δεν γίνεται να οργανωθούμε όλοι σε ένα σύνδεσμο, ρε φίλε. Πρέπει να υπάρχουν δύο. Άμα είστε τεράστια ομάδα, το πάρα πολύ τρεις. Και πρέπει όλοι να είναι συνονοημένοι, να συνυπάρχουν, ρε φίλε. Ας πούμε, τώρα πώς να σου το πω, ποιο παράδειγμα να σου δώσω. Μπορώ να σου δώσω παράδειγμα μεγάλης ομάδας. Τη ΑΕΚ, ας πούμε, έχει 4 ιδέες. Κωνσταντέλια που φεύγει. 4. Και όλοι τέσσερα σύνολα συνδέσουν. Την Original, του το Death Zone, τους Ghetto και τους Spire. Άλεξ, κράτα τη φορά σου για το δύο, γιατί κάνω έχω γράψει τα και παιδιά. όλοι παραβρίσκονται με διαφορετική ιδεολογία, απλά μόνο εκεί για την αγάπη για την ομάδα. Και έτσι πρέπει, φίλε. Ναι. Να πω λίγο μια είδηση, αν μπορεί. Ναι, άσε να πούμε, γιατί έχω γράψει κάτι για τον ΠΑΟΚ είναι βασικά. Και έχουμε μια είδηση Άλεξ, ότι ο Κωνσταντέλιας αποχωρεί από την προετοιμασία του ΠΑΟΚ για να πάει να υπογράψει στον Γκάντι. Και αυτό το είδα μόλις τώρα, οπότε αποχωρεί ο Κωνσταντέλιας. Άντε. Καλή τύχη το παιδί, καλή καριέρα. Να ξέρετε, για μένα δεν είναι καλή η μεταγραφή να πάει ο Κωνσταντέλιας στον Γκάρντι. Θα του φανεί, είναι πρώτα απ' όλα πολύ δύσκολη η Bundesliga και πιστεύω έπρεπε να κάτσει ακόμα ένα χρόνο τουλάχιστον στον ΠΑΟΚ. Έστω ένα χρόνο. Ναι. Θα σου πω, ο ΠΑΟΚ πλέον δεν νομίζω ότι μπορεί να υποστηρίξει, ρε φίλε, τα ταλέντα που βγάζει σε ένα extend, ας πούμε. Δηλαδή, χαίρομαι που βγάζει ταλέντο ΠΑΟΚ. Ας πούμε, ο Κωνσταντέλης είναι ταλεντάρο, όπως και πάρα πολύ. Πιλεράκης, ας πούμε. Από τη Στουγκάρντι όμως είναι ένα βήμα, ρε φίλε. Εκεί θα αναδείξει το ταλέντο του. Άμα δεν είναι καλός στη Στουγκάρντι, οκ, γυρνάς στον ΠΑΟΚ, κάνεις την καριέρα στην Ελλάδα. Γιατί η Bundesliga, ας πούμε, είναι το παράδειγμα του εδώ δείχνω το ταλέντο μου. Εδώ θα δείξω πραγματικά άμα είμαι καλός ή κακός παίχτης. Ναι. Γιατί η ΑΕΛ γενικότερα, η ΑΕΛ και οι επαρχιακές ομάδες γενικά, δεν ξέρω αν ο Όφη βγάζει ταλέντα συχνά. Εμείς έχουμε να βγάλουμε ένα ταλέντο από την ομάδα πάρα πολλά χρόνια. Όχι πάρα πολλά. Βγάλαμε πριν κάτι χρόνια τον Πινακά, ο οποίος τώρα έχει καταντήσει παλτό στα Χανιά. Τον είχε πάρει ο Ολυμπιακός κιόλας, αν θυμάμαι καλά. Είχε παίξει στον Ολυμπιακό Β και μετά εξαφανίστηκε. Αυτός ήταν ο τελευταίος που ήταν ταλέντο, ας πούμε. Είχε τύχει να κάνει τα πράγματα και θαύματα όμως τη χρονιά που υποβιβαστήκαμε. Παιδιά, να σου πω, το τελευταίο θεωρητικά ταλέντο που έβγαλε ο Πανσεραϊκός, ας πούμε, είναι ο Τσιμίκας, ρε φίλε. Δεν μπορώ να σου πω ότι δεν βγάζει επαρχία ταλέντα. Σεραίος είναι ο Τσιμίκας. Τι, sorry. Εμείς θα μου βγάλει το Σαμαρά, θυμάμαι. Νομίζω δεν θυμάμαι, ρε φίλε, τώρα. Παιδιά, να σας πω λίγο κάτι τώρα. Επειδή το Teams θέλει 1 ώρα να κάνουμε βίντεο και τελειώνει σε λίγο. Νομίζω πως ήρθε η ώρα να κλείσουμε την εκπομπή, αν και είναι καταπληκτική, αλλά λόγω του Teams θα μας την κλείσει όλοι, οπότε ναι, αυτό. Εντάξει, ναι, δεν πιστεύω να έχουμε κάτι άλλο να συζητήσουμε. Ναι, ισχύει. Νομίζω ότι τα έχουμε πει όλα, πήγαμε και στο οπαδικό, τα πάμε όλα απλά. Τα πάμε όλα και κάνουμε μια γεμάτη εκπομπή, θα πω, καμία σχέση με τις άλλες δύο. Οπότε αυτή ήταν και η εκπομπή μας για σήμερα. Στην παρουσίαση Κωνσταντίνος με τα νέα του Όφη.
Βασίλης με τα νέα της ΑΕΛ. Και Δημήτρης με τα νέα του Πασαραϊκού. Ωραία. Ό,τι ώρα και αν βλέπετε το βίντεο, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, να έχετε όλοι μια υπέροχη μέρα. Γεια σας.